Στη συνάντηση των αποφύτων, ένας πλούσιος χήρος κοίταζε με τρόμο πώς την πρώτη του αγάπη ανάγκαζαν να σφουγγαρίζει δάπεδα. Αλλά όταν η ταπεινωμένη καθαρίστρια πήρε το μικρόφωνο, τα λόγια της αποκάλυψαν ένα φρικτό μυστικό του παρελθόντος. «Security, κρατήστε την. Έκλεψε το βραχιόλι μου. Μην αφήσετε αυτή τη κλέφτρα να φύγει». Η διαπεραστική που έσπαγε σε ουρλιαχτό γυναικεία φωνή κάλυψε τον θόρυβο της μουσικής του εστιατορίου. Ακολούθησε ο ξερός κρότος μιας ανατραπήσας καρέκλας. Ο DJ τίναξε νευρικά το χειριστήριο του πάνελ και τα βαθιά μπάσα κόπηκαν στη μέση. Ο Δημήτρης απομάκρυμε αργά από μπροστά του το ποτήρι με το μεταλλικό νερό. Δεν του άρεσαν οι ξένες ιστερίες, δεν του άρεσαν τα σκάνδαλα και η φασαρία. Και όλο αυτό το βράδυ ήταν ένα μεγάλο λάθος. Ακόμα μισή ώρα πριν, καθισμένος στο γωνιακό τραπέζι του εστιατορίου Βερσαλίες, καταλάβαινε καθαρά ότι δεν έπρεπε να είχε έρθει. Πίσω από τα τεράστια πανοραμικά παράθυρα, η Θεσσαλονίκη έλαμπε στο υγρό νοεμβριάτικο χιόνι. Η λάσπη γυάλιζε κάτω από τα κίτρινα φανάρια, ενώ εδώ μέσα βασίλευε μια πνιγυρή γιορτή. 25 χρόνια από την αποφοίτηση του σχολείου, ψεύτικα χαμόγελα, δυνατές προπόσεις, έντονη μυρωδιά ψητού κρέατος και ακριβών αρωμάτων. Οι πρώην συμμαθητές είχαν μεγαλώσει, είχαν διευρυνθεί στους ώμους, αλλά επέμεναν να φαίνονται τα ίδια ξέγνια στα παιδιά. Μόνο που τώρα καφιόνταν όχι για βαθμούς, αλλά για θέσεις εργασίας, αγορασμένα διαμερίσματα και μάρκες αυτοκινήτων. Ο Δημήτρης τους κοίταζε, νιώθοντας εντελώς ξένος. Ιδιοκτήτης μεγάλης εταιρείας logistics στην Αθήνα, άνθρωπος που διαχειριζόταν εκατοντάδες φορτηγά και αποθήκες, καθόταν στο VIP τραπέζι με εντελώς άδειο βλέμμα. Πριν από 4 χρόνια, σε αυτοκινητιστικό δυστύχημα σκοτώθηκε η γυναίκα του Μαρία. Και από τότε ο Δημήτρης ζούσε στον αυτόματο πιλότο. Ήξερε να κάνει λεφτά, ήξερε να κάνει σκληρές διαπραγματεύσεις, αλλά είχε ξεμάθει εντελώς να χαίρεται. Μέσα του απλωνόταν ένα καμένο χωράφι, σκεπασμένο με στάχτη. Ακριβώς γι' αυτό, ο σχολικός φίλος Γιώργος, παχουλός και ανήσυχος ιδιοκτήτης αλυσίδας τοπικών συνεργείων, αποφάσισε να πάρει την πρωτοβουλία στα χέρια του. «Δημήτρη, δεν γίνεται να μαραζώνεις έτσι», μουρμούριζε ο Γιώργος μισή ώρα πριν, σκουπίζοντας το γυαλιστερό φαλακρό κεφάλι του με χαρτοπετσέτα. «Είσαι άντρας εμφανίσιμος, με λεφτά και κάθεσαι σαν σε κηδεία. Σου ετοίμασα τέτοια έκπληξη. Τώρα θα καταλάβεις για να κρατήσεις το στάτου σου και γενικά να ξεχαστείς». Η έκπληξη ήταν η Μελίνα. Ψηλή, άψογα περιποιημένη κοπέλα, περίπου 25 χρονών, με μακριές τεχνητές βλεφαρίδες και προκλητικό φόρεμα που μόλις έκρυβε τις κλίδες. Ο Γιώργος απλά τη μίκιασε για το βράδυ από escort agency, ώστε ο Δημήτρης να μπορέσει να επιδειχθεί μπροστά στους συμμαθητές. Ο Δημήτρης δεν έβγαλε δημόσια επίπληξη στον φίλο του. Δεν ήθελε να τραβήξει την προσοχή, αλλά η κοπέλα του προκαλούσε βαθύ ενοχλητισμό. Όλο το βράδυ κρεμόταν από τον ώμο του, επιδεικνύοντας στην αίθουσα ψεύτικη οικειότητα. Μύριζε βανίλια. Η Μελίνα συνεχώς τραβούσε το κινητό της, τραβούσε φωτογραφίες με φουσκωμένα χείλη και παραπονιόταν καπριτσιόζα για την εξυπηρέτηση. Ο Δημήτρης ένιωθε φυσική αηδία από αυτόν τον πλαστικό αγορασμένο κόσμο όπου όλα πολλούνταν, από τη νιώτη μέχρι την ψεύτικη αγάπη. Καθόταν με πέτρινο πρόσωπο, ενίοτε γνέφοντας τις ερωτήσεις του Γιώργου και περίμενε τη στιγμή που θα μπορούσε να καλέσει ταξί για το ξενοδοχείο. Και τώρα αυτό το ουρλιαχτό. Ο Δημήτρης γύρισε το κεφάλι. Στο κέντρο της αίθουσας, ακριβώς κάτω από το θαμποτικό φως του τεράστιου κρυστάλλινου πολυελαίου, ξεδιπλωνόταν μια άσχημη σκηνή. Η Ελένη, πρώην πρόεδρος της τάξης και τώρα σύζυγος τοπικού βουλευτή, στεκόταν δίπλα στο τραπέζι της, αναπνέοντας διακεκομένα. Φορούσε ένα πολύ στενό κόκκινο φόρεμα και τα δάχτυλά της ήταν γεμάτα μασίφ χρυσά δαχτυλίδια. Έδειχνε μανιασμένα με το μανικιουρισμένο δάχτυλό της προς μια λεπτή γυναίκα με μπλε εργασιακή μπλούζα. Η γυναίκα καθαρίστρια κρατούσε στα χέρια της έναν πλαστικό κουβά με νερό και μια σφουγγαρίστρα. Μόλις σκούπιζε το πάτωμα κοντά στο τραπέζι της Ελένης, όταν εκείνη σήκωσε κραυγή. Ένας πλατή security με μαύρο κοστούμι πλησίασε γρήγορα την καθαρίστρια και της έκλεισε αυστηρά το δρόμο, απλώνοντας μπροστά το χέρι του. «Μη μες στη θέση σου»,
είπε αυστηρά. «Άβιασε τις τσέπες», φώναζε η Ελένη, πετώντας σάλια, προχωρώντας προς τη γυναίκα. «Μου έχει εξαφανιστεί ένα σαπθυρένιο βραχιόλι από το τραπέζι. Τριγυρνούσες εδώ με το βρώμικο πανί σου. Σε είδα πως το κοιτούσες». Η μουσική σιώπησε. Οι καλεσμένοι άρχισαν να ψιθυρίζουν, τεντώνοντας τα λαιμά τους. Κάποιος έβγαλε το κινητό για να βιντεοσκοπήσει τη σκηνή. Η Μελίνα, που καθόταν δίπλα στον Δημήτρη, έκανε αηδιασμένα μούτρα και πλησίασε πιο κοντά στον ώμο του. «Φου, τι γελία αγριά», τράβηξε με φανερό περιγελασμό. Μάλλον για πρώτη φορά στη ζωή της είδε διαμάντια τόσο κοντά. Τα χέρια της πώς τα κρύβει, φαίνεται αμέσως κλέφτρα. Ο Δημήτρης γύρισε προς τη Μελίνα. Στα μάτια του υπήρχε τόσο παγωμένο ψύχος που η κοπέλα πνίγηκε στα λόγια της. Σήκωσε το χέρι και με ξεκάθαρη αηδία έριξε το χέρι της Μελίνας από τον ώμο του. «Σκάσε!» Όχι δυνατά, αλλά πολύ σκληρά, είπε. Η κοπέλα μπήκε φοβισμένη στην πλάτη της καρέκλας. Ο Δημήτρης γύρισε πάλι το βλέμμα του στο κέντρο της αίθουσας. Του ήταν δυσάρεστο να βλέπει ξένη ταπείνωση. Ήθελε να πλησιάσει, να σταματήσει αυτή την αηδιαστική σκηνή, να πει στο security να φωνάξουν αστυνομία και να το ερευνήσουν σύμφωνα με τον νόμο και όχι να κάνουν δημόσιο μαστίγωμα. Είχε ήδη βάλει τα χέρια στα μπράτσα της πολυθρόνας, ετοιμαζόμενος να σηκωθεί. Εκείνη τη στιγμή, η καθαρίστρια, που μέχρι τότε στεκόταν με κατεβασμένο κεφάλι, ισιώθηκε αργά. Το φως του πολυελαίου χτύπησε κατευθείαν στο πρόσωπό της. Ήταν πολύχλωμη. Σκούρα με ελαφριά πολλιά μαλλιά δεμένα σε αυστηρό, σφιχτό κότσο στο πίσω μέρος του κεφαλιού. Λεπτό πρόσωπο με κοφτερά ζυγωματικά. Και στο δεξί ζυγωματικό μια μικρή σκούρα ελιά σε σχήμα μικροσκοπικού αστεριού. Τα δάχτυλα του Δημήτρη χαλάρωσαν από μόνα τους. Το μασίφ κρυστάλλινο ποτήρι γλίστρισε από το χέρι του, χτύπησε την άκρη του μαρμάρινου τραπεζιού και με ξερό κρότο έσπασε σε μεγάλα θραύσματα. Το παγωμένο νερό έπεσε στα ακριβά παντελόνια του, στα καστόρινα παπούτσια, αλλά ο Δημήτρης δεν το ένιωσε. Σταμάτησε γενικά να νιώθει το σώμα του. Ο αέρας τους πνεύμονες τελείωσε. Έγινε δύσκολο να αναπνεύσει. Ήταν η Ελένα, η δική του Λένα, το κορίτσι που αγαπούσε περισσότερο από τη ζωή, με την οποία σχεδίαζε οικογένεια και για χάρη της οποίας, πριν από 12 χρόνια, έφυγε για την Αθήνα για μεγάλα λεφτά. Το κορίτσι, που όπως του είπαν τότε, τον άφησε για έναν άλλο άνθρωπο όσο αυτός ήταν σε κόμμα. Στεκόταν στη μέση μιας ξένης γιορτής με ξεθοριασμένη μπλε μπλούζα πάνω από φθηνή μπλούζα με ζιβάγκο, πιέζοντας την κοιλιά τα τραχιά κόκκινα από τα χημικά και το παγωμένο νερό χέρια της. Και κοίταζε την Ελένη. «Δείξε τις τσέπες της ποδιάς», ζήτησε ο security πλησιάζοντας την Ελένα. Δεν είπε ούτε μία λέξη. Δεν έκλαψε, δεν παρακάλεσε, ούτε φώναξε για την αθωότητά της. Με τρομακτική, σχεδόν βασιλική ηρεμία, έβαλε τα χέρια της στις βαθιές τσέπες της εργασιακής ποδιάς και τις γύρισε ανάποδα. Στο παρκέ έπεσε μία τσαλακωμένη απόδειξη και ένα εφευρικό πανάκι από μικροήμες. Τίποτα άλλο δεν υπήρχε. «Και τώρα ψάξτε την ίδια», δεν σταματούσε η Ελένη κουνώντας τα χέρια. «Μπορεί να το έκρυψε κάπου». «Ελένη, περίμενε», ακούστηκε από πίσω η αβέβαιη φωνή του συζύγου της Ελένης. Ο άντρας, κόκκινος από την αμηχανία, έψαχνε στην ανοιχτή βραδινή της τσαντούλα που ήταν στο τραπέζι. «Να το βραχιόλι σου. Πιάστηκε με το γάντζο στη φόδρα. Το έβαλες μόνη σου εκεί μέσα όταν πήγες να πλύνεις τα χέρια σου». Στην αίθουσα επικράτησε βαριά, πυκνή παύση. Οι καλεσμένοι έκαναν πλάγια τα βλέμματα. Ο security οπισθοχώρησε ένα βήμα, καθάρισε το λαιμό του και έγνεψε σύντομα στην καθαρίστρια, δίνοντας να καταλάβει ότι το επεισόδιο έληξε. Η Ελένη άρπαξε το βραχιόλι από τα χέρια του συζύγου της. Το πρόσωπό της κάλυψαν κόκκινες κοιλίδες, αλλά δεν σκέφτηκε καν να ζητήσει συγγνώμη από τη γυναίκα που μόλις ταπείνωσε δημόσια. Βρέθηκε και βρέθηκε», μουρμούρισε, κλείνοντας νευρικά το κόσμημα στον καρπό της. Μέτρησε την Ελένα με αλαζονικό βλέμμα. «Εσύ θα μπορούσες να ζητήσεις συγγνώμη που τριγυρνάς εδώ και μας λερώνεις. Εξαιτίας σου χάλασαν τα νεύρα μου. Φύγε από εδώ, το πάτωμα δεν έχει τελειώσει ακόμα». Έκανε χειρονομία διώχνοντας την Ελένα σαν ενοχλητικό έντομο και γύρισε στο τραπέζι της. Αλλά η Ελένα δεν έφυγε. Η πλάτη της παρέμεινε ίσια, σαν τεντωμένη χορδή.
Πλησίασε αργά, χωρίς να κοιτάζει γύρω της, στο τραπέζι του DJ. Ο νεαρός με φόβο κοίταξε τη γυναίκα με την μπλούζα και μηχανικά της έδωσε το μικρόφωνο όταν άνοιξε σιωπηλά την παλάμη της. Ο Δημήτρης την κοίταζε αδιάκοπα. Τα χείλη του ήταν ξερά. Ήθελε να τη φωνάξει, αλλά η φωνή του αρνιόταν να υπακούσει. Έβλεπε πως τρέμουν τα δάχτυλά της, σφίγγοντας γερά το μαύρο πλαστικό του μικροφόνου. Η Ελένα σάρωσε την αίθουσα με ήρεμο, ανοιχτό βλέμμα. Κοίταζε κατευθείαν στα πρόσωπα των ανθρώπων που πριν από 1/4 του αιώνα ήταν συμμαθητές της, μοιράζονταν μαζί της σχολικά γεύματα και αντέγραφαν από αυτήν στα διαγωνίσματα. Πριν από 25 χρόνια, άρχισε. Η φωνή της ήταν ήρεμη, αλλά ακουγόταν σε κάθε γωνιά της αίθουσας σαν καμπάνα. Πριν από 25 χρόνια, σε αυτήν ακριβώς την αίθουσα, εδώ που στέκομαι τώρα με εργατική ποδιά και κουβά, εγώ τελείωσα το σχολείο με χρυσό μετάλλιο. Έλαβα τα συγχαρητήριά σας. Σας υποσχέθηκα ότι θα γίνω αρχιτέκτονας, θυμάστε? Η αίθουσα βυθίστηκε σε νεκρική σιωπή. Κανείς δεν τολμούσε να κουνηθεί. «Και θα γινόμουν», συνέχισε η Ελένα, τώρα πιο δυνατά. «Το Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης με δέχτηκε με υποτροφία. Είχα ταλέντο, είχα όνειρα, αλλά κυρίως είχα αγάπη. Αγαπούσα έναν άντρα που ονομαζόταν Δημήτρης και αυτός με αγαπούσε. Ετοιμαζόμασταν να παντρευτούμε». Ο Δημήτρης πάγωσε στη θέση του. Το αίμα χτυπούσε τόσο δυνατά στους κροτάφους που φοβήθηκε ότι όλοι το ακούνε. «Αλλά ο Δημήτρης είχε ατύχημα», συνέχισε η Ελένα. Η φωνή της δεν έτρεμε. Χτύπησε το κεφάλι του σοβαρά και έπεσε σε κόμμα για 2 εβδομάδες. Εγώ καθόμουν κάθε μέρα στο νοσοκομείο, κρατώντας το χέρι του, διαβάζοντάς του, μιλώντας του. Και όταν συνήλθε, δεν με άφησα να τον δω. Ο πατέρας του, ο Βίκτορ Πανταζής, διευθυντής της μεγαλύτερης κλινικής της πόλης, μου απαγόρευσε την είσοδο. Πολλοί στην αίθουσα γύρισαν τα κεφάλια. Αναζητούσαν στο πλήθος το πρόσωπο του Βίκτορα Πανταζή, αλλά ο γέρος δεν ήταν εκεί. «Και μετά», είπε η Ελένα, και τώρα στα μάτια της άστραψε κάτι αιχμηρό και κρύο. Ο Δημήτρης μου έστειλε γράμμα. Ένα γράμμα όπου μου έγραφε ότι με τον τραυματισμό του κατάλαβε πως δεν με αγαπάει πια. Ότι πρέπει να χωρίσουμε. Ότι φεύγει για την Αθήνα για σπουδές και καριέρα και δεν έχουμε κοινό μέλλον. Της φωνής της ήταν σαν λεπίδι. Εκείνο το γράμμα με κατέστρεψε. Δεν πήγα στο πανεπιστήμιο. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. 3 χρόνια μετά παντρεύτηκα έναν άντρα που δεν αγαπούσα γιατί ήθελε να με παντρευτεί και εγώ δεν ήξερα πια πώς να αρνηθώ. Γέννησα ένα γιο, τον Ηλία. Μου έδωσε σκοπό στη ζωή, αλλά ο σύζυγός μου με χτυπούσε, με ταπείνωνε, με έλεγε άχρηστη. Και όταν τελικά έφυγα, έμεινα μόνη με ένα παιδί, χωρίς μόρφωση, χωρίς χρήματα, χωρίς βοήθεια. Στην αίθουσα άρχισαν να ακούγονται πνιχτοί επιφωνήματα. «Δούλευα σε 3 δουλειές», συνέχισε η Ελένα. «Κάθε νύχτα στο αρτοποιείο, κάθε πρωί καθαρίστρια σε γραφεία, κάθε απόγευμα πλύσιμο σκαλιών σε πολυκατοικίες. Σκούπιζα τα πατώματά σας, σφούγγιζα τις τουαλέτες σας, έπλαινα τα αυτοκίνητά σας. Ενώ εσείς, που αποφοιτήσατε μαζί μου, κάνατε καριέρες, ταξίδια, γιορτάζατε. Με συναντούσατε στους δρόμους και δεν με αναγνωρίζατε καν». Οι λέξεις της σκάλιζαν τη σιωπή σαν σκαλιστήρι. «Και σήμερα βράδυ». Η φωνή της τώρα έτρεμε ελαφρά από θυμό που κρατούσε χρόνια μέσα της. «Η Ελένη με κατηγόρησε δημόσια για κλοπή, χωρίς αποδείξεις, χωρίς εδώ, χωρίς σεβασμό. Επειδή είμαι καθαρίστρια, επειδή έχω τραχιά χέρια, επειδή δεν φοράω διαμάντια». Γύρισε απότομα και κοίταξε κατευθείαν την Ελένη. «Αλλά εσύ, Ελένη, δεν με γνώριζες πάντα έτσι? Δεν ήμασταν φίλες? Δεν με προσκαλούσες στα γενέθλιά σου? Δεν με ζητούσες να σε βοηθήσω στα μαθηματικά? Και τώρα δεν μπορείς καν να πεις συγγνώμη σε μια γυναίκα που ταπείνωσες μπροστά σε 100 ανθρώπους». Η Ελένη κοίταζε το πάτωμα. Το πρόσωπό της ήταν πορφυρό. Ο σύζυγός της προσπάθησε να της πιάσει το χέρι, αλλά εκείνη το τράβηξε απότομα. «Αλλά ξέρετε τι», είπε η Ελένα, και τώρα το βλέμμα της σάρωσε όλη την αίθουσα. «Ήρθα σήμερα εδώ για δουλειά. Με πλήρωσαν για να καθαρίσω. Το έκανα. Αλλά ήρθα και για κάτι άλλο. Ήθελα να δω τι έγινε ο Δημήτρης.
Εκείνος που με εγκατέλειψε όταν είχα περισσότερη ανάγκη από αυτόν. Ήθελα να δω αν ήταν ευτυχισμένος. Γύρισε το κεφάλι προς το VIP τραπέζι. Το βλέμμα της βρήκε το βλέμμα του Δημήτρη. Για μια στιγμή ο χρόνος σταμάτησε. «Και τον είδα», είπε σιγά. Τον είδα με μια πληρωμένη γυναίκα στο πλευρό του. Τον είδα με άδεια μάτια. Τον είδα πλούσιο και άδειο μέσα. Και κατάλαβα ότι οι επιλογές που κάναμε και οι επιλογές που έκαναν για μας κατέστρεψαν και τους δύο. Η σιωπή στην αίθουσα ήταν πλήρης. Ακόμα και οι σερβιτόροι είχαν σταματήσει να κινούνται. «Λοιπόν, Δημήτρη», είπε η Ελένα καθαρά και δυνατά, «αν το ακούς, θέλω να ξέρεις μόνο ένα πράγμα. Εγώ δεν σε εγκατέλειψα ποτέ. Δεν υπήρξε ποτέ άλλος άντρας. Εγώ σε περίμενα. Κάθε μέρα για 2 εβδομάδες περίμενα να ξυπνήσεις. Και όταν ξύπνησες και δεν με άφησα να σε δω, περίμενα το τηλεφώνημά σου. Αλλά δεν ήρθε ποτέ. Ήρθε μόνο το γράμμα. Το γράμμα που λέει ότι δεν με θέλεις πια». Τα μάτια της γέμισαν δάκρυα, αλλά δεν έπεσε ούτε ένα. «Κι εγώ το πίστεψα. Αλλά τώρα, στα 43 μου, αφού έπλυνα δάπεδα για 12 χρόνια, αφού μεγάλωσα μόνη μου ένα παιδί, αφού επέζησα όλη αυτή την κόλαση, τώρα ξέρω. Ξέρω ότι κάποιος μας έκανε αυτό. Κάποιος μας χώρισε σκόπιμα. Και εσύ, Δημήτρη, ποτέ δεν σκέφτηκες να με αναζητήσεις. Ποτέ δεν παλέψες για μένα». Η φωνή της έσπασε τελικά. Και αυτό πονάει περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Κατέβασε το μικρόφωνο, το άφησε στο τραπέζι του DJ, χωρίς να κοιτάξει ξανά κανέναν, σήκωσε τον κουβάκι της φουγγαρίστρα και βγήκε από την αίθουσα μέσα από την πίσω έξοδο για το προσωπικό. Η πόρτα έκλεισε πίσω της με μαλακό κλικ. Ο Δημήτρης δεν μπορούσε να κινηθεί. Το σώμα του είχε παγώσει. Το μυαλό του ουρλίαζε, αλλά τα πόδια δεν υπάκουαν. Ξαφνικά, από το VIP τραπέζι δίπλα, σηκώθηκε ένας γέρος άντρας. Ήταν ψηλός, με ασημή μαλλιά χτενισμένα προσεκτικά προς τα πίσω, ντυμένος με ακριβό κοστούμι. Στο πρόσωπό του υπήρχε μία έκφραση που ο Δημήτρης δεν είχε ξαναδεί ποτέ. Τρόμος. Καθαρός, ανώθευτος τρόμος. Ήταν ο Βίκτορ Πανταζής, ο πατέρας του Δημήτρη. Ο γέρος κοίταζε την πόρτα από την οποία είχε φύγει η Ελένα. Το πρόσωπό του ήταν πράσινο, τα χέρια του έτρεμαν. Άρχισε να κουνάει το κεφάλι, σαν να προσπαθούσε να αρνηθεί κάτι που δεν μπορούσε πια να αρνηθεί. «Όχι», ψιθύρισε ο γέρος. «Όχι, δεν ήταν έτσι. Εγώ το έκανα για καλό». Ο Δημήτρης γύρισε αργά το κεφάλι προς τον πατέρα του. Και εκείνη τη στιγμή κατάλαβε τα πάντα. Το γράμμα. Εκείνο το φρικτό γράμμα που τον κατέστρεψε. Εκείνο που νόμιζε ότι είχε γράψει ο ίδιος, αλλά δεν θυμόταν επειδή ήταν ακόμα ζαλισμένος από το τραύμα. Εκείνο το γράμμα που μετά από λίγες εβδομάδες, όταν ξαναπήρε τα λογικά του, νόμιζε ότι ήταν η σωστή απόφαση, γιατί όλοι του έλεγαν ότι η Ελένα τον είχε εγκαταλείψει για έναν άλλο. Το γράμμα δεν το είχε γράψει ποτέ ο Δημήτρης. Το είχε γράψει ο πατέρας του. Ο Δημήτρης σηκώθηκε όρθιος. Η καρέκλα πίσω του έπεσε με κρότο. Όλα τα βλέμματα γύρισαν προς αυτόν. «Εσύ», ψιθύρισε. Η φωνή του ήταν πνιχτή, τραχιά, σαν από χαλίκια. «Εσύ το έκανες αυτό». Ο Βίκτορ οπισθοχώρησε ένα βήμα. Το πρόσωπό του τσαλακώθηκε. Στα μάτια του άναψε κάτι σαν ντροπή, αλλά και θυμός. «Δημήτρη, μην με κοιτάς έτσι», είπε ο γέρος με βραχνή φωνή. «Εγώ σε προστάτευσα. Εκείνη η κοπέλα ήταν φτωχή, δεν είχε τίποτα. Θα σε τράβαγε προς τα κάτω. Εσύ είχες μέλλον. Έπρεπε να μπεις στην ιατρική σχολή Αθηνών, να γίνεις γιατρός όπως εγώ». «Εγώ δεν ήθελα ποτέ να γίνω γιατρός», ούρλιαξε ο Δημήτρης. Η φωνή του αντίχησε σαν κεραυνός. «Το ήθελες εσύ, όλα τα ήθελες εσύ και έκλεψες τη ζωή μου». «Το έκανα για σένα», ούρλιαξε πίσω ο γέρος, «για να έχεις μέλλον». «Ποιο μέλλον?» Ο Δημήτρης προχώρησε προς τον πατέρα του με σφιγμένες γροθιές. Τα μάτια του έκαιγαν από δάκρυα θυμού. «Κοίτα με. Έχω λεφτά, ναι. Έχω εταιρεία, αλλά είμαι άδειος. Η γυναίκα που παντρεύτηκα πέθανε και δεν μπορούσα καν να την κλάψω όπως πρέπει, γιατί ποτέ δεν την αγάπησα όπως αγαπούσα την Ελένα.
Και τώρα μαθαίνω ότι η Ελένα ποτέ δεν με εγκατέλειψε. Ότι όλα αυτά τα χρόνια, όλα αυτά τα χαμένα χρόνια ήταν ψέματα που της είπες εσύ. Ο γέρος οπισθοχώρησε ακόμα. Χτύπησε την πλάτη του στο τραπέζι. Ποτήρια έπεσαν με κρότο. «Εσύ δεν καταλαβαίνεις», φώναξε. «Εσύ ήσουν πολύ νέος. Αν την είχες παντρευτεί τότε, θα τα είχες χαλάσει με τα σπουδές, θα σε είχε εγκλωβίσει με παιδιά, θα είχες γίνει τίποτα». Αντί γι' αυτό έγινε αυτή τίποτα. Ο Δημήτρης ούριαζε τώρα με όλη του τη δύναμη. «Χάλασες 2 ζωές, τη δική μου και τη δική της, για το περήφανο όνομά σου, για την καριέρα που εσύ ήθελες για μένα. Και το χειρότερο...» Η φωνή του έσπασε. «Το χειρότερο είναι ότι εγώ το πίστεψα. Πίστεψα ότι με εγκατέλειψε και δεν πάλεψα, δεν την αναζήτησα. Είμαι ένοχος όσο και εσύ». Τα δάκρυα τρέχανε ελεύθερα στο πρόσωπό του. Ο Βίκτορ στεκόταν τρέμοντας, κρατώντας την άκρη του τραπεζιού για στήριξη. Το πρόσωπό του είχε γίνει γκρίζο. «Δημήτρη, γιέ μου», ψέλισε. «Εγώ δεν είμαι γιος σου», είπε ο Δημήτρης ψυχρά και καθαρά. «Από σήμερα δεν με ενδιαφέρει να σε ξαναδώ. Χάθηκες από τη ζωή μου, όπως εσύ με έκανες να χαθώ από τη ζωή της Ελένας». Γύρισε απότομα. Η Μελίνα προσπάθησε να τον πιάσει από το χέρι. «Δημήτρη, πού πας? Δεν μπορείς να με αφήσεις έτσι». «Φύγε από μπροστά μου», είπε χωρίς καν να την κοιτάξει. Η κοπέλα οπισθοχώρησε, φοβισμένη. Ο Δημήτρης έτρεξε προς την πίσω έξοδο. Άνοιξε την πόρτα με δύναμη. Βγήκε σε έναν στενό διάδρομο. Στο τέλος του διαδρόμου υπήρχε μια μικρή πόρτα που οδηγούσε στον υπαίθριο χώρο στάθμευσης. Ή έβλεπε. Η Ελένα στεκόταν δίπλα σε έναν παλιό σκουριασμένο κάδο απορριμμάτων, κρατώντας ακόμα την σφουγγαρίστρα. Το πρόσωπό της ήταν βρεγμένο από δάκρυα. Τα χέρια της έτρεμαν. «Λένα», φώναξε ο Δημήτρης. Η φωνή του έσπασε από συγκίνηση. Εκείνη γύρισε απότομα. Όταν τον είδε, το πρόσωπό της έγινε λευκό. Έκανε βήμα πίσω. «Μην πλησιάζεις», είπε με βραχνή φωνή. «Σε παρακαλώ, μην πλησιάζεις». «Λένα, εγώ δεν ήξερα», είπε ο Δημήτρης προχωρώντας αργά προς αυτήν. «Ορκίζομαι, δεν ήξερα τίποτα. Ο πατέρας μου σου έγραψε αυτό το γράμμα. Εγώ δεν το ήξερα. Μου είπαν ότι εσύ με εγκατέλειψες. Μου είπαν ότι είχες άλλον άντρα. Κι εγώ ήμουν ανόητος, ήμουν τρομαγμένος και το πίστεψα». Η Ελένα κούνησε το κεφάλι. Τα δάκρυά της έπεφταν πιο γρήγορα. «Αλλά δεν με ψάχνες», ψιθύρισε. «Όλα αυτά τα χρόνια ποτέ δεν με ψάχνες». «Γιατί πίστεψα ότι με μισούσες», είπε ο Δημήτρης, και τώρα τα δάκρυα έτρεχαν και στο δικό του πρόσωπο. «Γιατί πίστεψα ότι ήσουν ευτυχισμένη κάπου αλλού. Και με πονούσε τόσο πολύ που δεν μπορούσα καν να σκεφτώ να σε ψάξω. Ήμουν δειλός, ήμουν ανόητος, αλλά σε αγαπούσα και ποτέ δεν σταμάτησα να σε αγαπώ». Η Ελένα έκλαιε ανοιχτά τώρα. Ο Δημήτρης στάθηκε μπροστά της. Πολύ αργά σήκωσε το χέρι του. Με άπειρη τρυφερότητα σκούπισε ένα δάκρυ από το μάγουλό της με το δάχτυλό του. «Συγγνώμη», ψιθύρισε. «Συγγνώμη για όλα». Η Ελένα τον κοίταξε στα μάτια. Και σε εκείνα τα μάτια, μέσα από τα δάκρυα, είδε τον Δημήτρη των 18 χρονών. Τον αγόρι που την κρατούσε από το χέρι, που της υποσχόταν την αιωνιότητα, που σχεδίαζε μαζί της ένα σπίτι με μεγάλα παράθυρα και κήπο με τριαντάφυλλα. «Δεν ξέρω αν μπορώ να συγχωρήσω», ψιθύρισε. «Δεν ξέρω πώς». «Δεν σου ζητάω να συγχωρήσεις τώρα», είπε ο Δημήτρης. «Σου ζητάω μόνο μία ευκαιρία. Μία ευκαιρία να σου δείξω ότι δεν σε εγκατέλειψα ποτέ στην καρδιά μου και ότι όλα αυτά τα χρόνια ήμουν νεκρός μέσα μου γιατί νόμιζα ότι σε έχασα για πάντα». Η Ελένα δεν απάντησε, αλλά δεν τράβηξε και το χέρι της όταν ο Δημήτρης το έπιασε απαλά. Στέκονταν στον υγρό χώρο στάθμευσης, κάτω από το κρύο φως των λαμπτήρων, 2 άνθρωποι που είχαν χάσει 12 χρόνια εξαιτίας της αλαζονίας ενός ανθρώπου. Αλλά τώρα, για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, τα δάχτυλά τους αγγίζονταν. Και αυτή η αφή ήταν η αρχή κάποιας απάντησης που κανείς από τους δύο δεν ήξερε ακόμα πώς να πει. Μέσα στην αίθουσα, ο Βίκτορ Πανταζής στεκόταν ακίνητος.
Γύρω του οι άνθρωποι ψιθύριζαν, κοιτάζοντάς τον με περιέργεια, αηδία, κρίση. Κάποιος κοντά του είπε δυνατά: «Λοιπόν, ο μεγάλος γιατρός τελικά κατέστρεψε τη ζωή του γιού του για περηφάνεια. Τι ντροπή!» Ο γέρος στράφηκε απότομα. «Δεν είναι δική σας υπόθεση», φώναξε. Αλλά η φωνή του ήταν αδύναμη, σπασμένη. Κανείς δεν τον πρόσεξε. Οι άνθρωποι γύριζαν τις πλάτες τους. Ο Βίκτορ κοίταξε γύρω του. Για πρώτη φορά στη ζωή του ένιωσε κάτι που δεν είχε ξανανιώσει. Πλήρη, απόλυτη απομόνωση. Μάζεψε το παλτό του με τρέμοντα χέρια και βγήκε από την αίθουσα. Η βροχή είχε αρχίσει να πέφτει πιο δυνατά. Ο γέρος κάλεσε ταξί με το κινητό του. Περίμενε στο πεζοδρόμιο, μόνος, με το παλτό τυλιγμένο γύρω του. Όταν το ταξί ήρθε, ανέβηκε χωρίς λέξη. «Πού θα πάμε?» ρώτησε ο οδηγός. «Σπίτι», ψιθύρισε ο Βίκτορ. Το ταξί ξεκίνησε. Στο πίσω κάθισμα, ο γέρος κοίταζε τα φώτα της Θεσσαλονίκης να περνούν γρήγορα. Ένιωθε κάτι παράξενο στο στήθος του. Μία βαριά, σφιχτή αίσθηση. Προσπάθησε να αναπνεύσει βαθιά, αλλά ο αέρας δεν έφτανε. Ο πόνος στο στήθος άρχισε να πλώνεται προς τον αριστερό του βραχίωνα. Υδρότας κύλησε στο μέτωπό του. «Κύριε, είστε καλά?» ρώτησε ο οδηγός κοιτώντας τον από τον καθρέφτη. «Ναι», είπε ο Βίκτορ αυτόματα, αλλά δεν ήταν καλά. Το ταξί σταμάτησε μπροστά στο πολυτελές διαμέρισμα του Βίκτορα στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Ο γέρος πλήρωσε και βγήκε. Ανέβηκε τις σκάλες αργά, κρατώντας την κουπαστή σφιχτά. Κάθε βήμα ήταν αγώνας. Μπήκε στο διαμέρισμά του. Το μέρος ήταν τεράστιο, γεμάτο ακριβά έπιπλα, πίνακες, αντίκες, αλλά ήταν άδειο. Δεν υπήρχε ζωή μέσα. Ο Βίκτορ αφαίρεσε το παλτό του με τρέμοντα χέρια και το πέταξε στην καναπέ. Πήγε στο μπαρ και έχισε για τον εαυτό του ένα ποτήρι ουίσκι. Το ήπιε ολόκληρο με μία γουλιά, αλλά δεν βοήθησε. Ο πόνος στο στήθος έγινε χειρότερος. Κάθισε βαριά στην πολυθρόνα του. Τα χέρια του κούνιονταν. Προσπάθησε να σκεφτεί. Έπρεπε να καλέσει ασθενοφόρο, αλλά ανταυτού πήρε το κινητό του τηλέφωνο. Κάλεσε τον Δημήτρη. Μακρές ειρήνες χτύπησαν στο αυτί του και τελικά μία γυναικεία φωνή. «Ο αριθμός που καλέσατε δεν είναι διαθέσιμος». Ο Δημήτρης τον είχε μπλοκάρει. Ο Βίκτορ ένιωσε το στομάχι του να σφίγγεται. Κάλεσε την κόρη του, Κατερίνα. Μακρά σιρήνα και ξανά η ίδια μηχανική φωνή, μπλοκαρισμένος. Με τρέμοντα δάχτυλα κάλεσε τη δεύτερη κόρη του, την Ανδριάνα. Οι σιρήνες χτύπησαν επίμονα. Τελικά ένα κλικ. «Ανδριάνα», ξεβούλωσε ο Βίκτορ. Η γλώσσα του δυσκολευόταν να κινηθεί. Οι λέξεις βγαίναν θολές. «Ανδριάνα, δεν είμαι καλά». Στην άλλη άκρη της γραμμής υπήρχε μία βαριά παύση. «Μπαμπά». Η φωνή της Ανδριάνας ήταν κρύα και αποστασιοποιημένη. Δεν είχε πια το συνηθισμένο τρέμουλο. «Τα ξέρω όλα, μπαμπά. Η Λένα μου τηλεφώνησε και μου τα είπε όλα για τα ψεύτικα χαρτιά, για το γράμμα σου στον Δημήτρη». «Ανδριάνα, κάλεσε ασθενοφόρο». Ο γέρος προσπάθησε να ακουστεί απαιτητικός, αλλά έβγαινε μόνο μία άθλια φωνή. «Εξαιτίας της περηφανιάς σου, ο Ηλίας παραλίγο να πεθάνει στη Μεθύτα», συνέχισε η Ανδριάνα, αγνοώντας τα βογγητά του. «Με ανάγκασες να αρνηθώ βοήθεια στην ίδια μου την αδερφή, γιατί σε φοβόμουν μέχρι σπασμούς. Αλλά δεν σε φοβάμαι πια. Δεν μ' έχω πια πατέρα. Μην με ξαναπάρεις τηλέφωνο». Σύντομες, γρήγορες σιρήνες τον χτύπησαν στα τύμπανα. Ο Βίκτορ άφησε το τηλέφωνο να πέσει. Η συσκευή έπεσε στο χαλί, χτυπώντας βαθιά στο παρκέ. Ακούμπησε το κεφάλι του στην πλάτη της πολυθρόνας. Στο τεράστιο διαμέρισμα ακουγόταν μόνο το τικ-τακ του μεγάλου ρολογιού στον τοίχο. Ο χρόνος περνούσε, αλλά γι' αυτόν είχε σταματήσει. Η εξώπορτα, που δεν είχε κλείσει τελείως, τρίχωσε ελαφρά. Από το κενό κοίταξε η Μαρία Βασίλη, γειτόνισσα από τον όροφο, μία γκρινιάρα ηλικιωμένη γυναίκα που όλη της τη ζωή δεν τον συμπαθούσε για την αλαζονία του. Κρατούσε στο χέρι της μία ξένη απόδειξη. «Κύριε Πανταζή, η πόρτα σας είναι ανοιχτή», άρχισε διασχίζοντας το κατόφλι. Η συνταξιούχος πέρασε στο διάδρομο και έριξε μια ματιά στο σαλόνι. Βλέποντας τον μαζεμένο στην πολυθρόνα, χλωμό σαν κοιμωλία Βίκτορ με ανοιχτό παλτό, σταμάτησε.
Η γυναίκα κατάλαβε τα πάντα αμέσως. Και από την αφύσικη στάση του και από το χαλαρό αριστερό χέρι. Η Μαρία Βασίλη δεν έτρεξε προς αυτόν. Η γειτόνισσα άφησε αργά την απόδειξη στο κομοδίνο της εισόδου, σταύρωσε τα χέρια στο στήθος και τον κοίταξε με μακρύ, βαρύ βλέμμα. Σε αυτό το βλέμμα δεν υπήρχε ούτε σταγόνα συμπόνιας. Σε αυτό διαβαζόταν εκείνη ακριβώς η αλήθεια που ο γέρος αρνιόταν να δεχτεί όλη του τη ζωή. «Τι κάνατε, κύριε Πανταζή», είπε χαμηλόφωνα, αλλά οι λέξεις της ακούγονταν ανελαίητα. «Περάσατε τη ζωή, κάνατε παιδιά, χτίσατε μεγάλη καριέρα, διοικήσατε όλους και στο τέλος, για να σας φέρει ένα ποτήρι νερό, φωνάζετε μια ξένη γριά». Δεν τον τελείωσε με ούτε μία λέξη παραπάνω. Η γυναίκα γύρισε, βγήκε από το διαμέρισμα και μόνο στο δικό της διάδρομο σήκωσε το ακουστικό του σπιτικού τηλεφώνου για να καλέσει το ασθενοφόρο. Ο Βίκτορ Πανταζής έμεινε μόνος. Έκλεισε τα μάτια. Στα ξερά αριτιβιασμένα μάγουλά του κύλησαν δάκρυα. Δεν έβγαζε κανέναν ήχο. Δεν ήταν κλάμα από σωματικό πόνο, αλλά πικρά, άθλια δάκρυα ενός ανθρώπου που στο τέλος της ζωής συνειδητοποίησε την απόλυτη καταστροφική ασημαντότητά του. Πέρασε ακριβώς ένας χρόνος. Ο Απρίλιος ήρθε νωρίς στην Αθήνα, φέρνοντας μαζί γενναιόδορη, πραγματικά ανοιξιάτικη ζεστασιά. Το μεγάλο προαστιακό σπίτι του Δημήτρη, που βρισκόταν σε ήσυχο οικισμό ανάμεσα σε ψηλά πεύκα, έλουζε ο ήλιος. Από τις στέγες έσταζε δυνατά το λιωμένο νερό. Στον αέρα υπήρχε πυκνή γλυκιά μυρωδιά ζεστής ρητίνης, υγρής γης και φρέσκιας ψησίματος που ερχόταν από το ανοιχτό παράθυρο της κουζίνας. Στην πίσω αυλή βρισκόταν δουλειά. Ο Δημήτρης με ελαφρύ πουλόβερ με μανίκια σηκωμένα στους αγκώνες μετρούσε με μετροτενία χοντρή πεύκινη σανίδα. Δίπλα του, στα γόνατα, ακριβώς το ξερό περσινό γρασίδι, έκανε μαστόρεμα ο Ηλίας. Το αγόρι είχε αλλάξει μέχρι αγνώριστου. Από το χλωμό διάφανο παιδί με το φθαρμένο μπουφάν δεν έμενε ίχνος. Είχε τεντωθεί αισθητά, οι ώμοι του είχαν ανοίξει. Στα μάγουλά του έπαιζε ένα υγιές, ζωντανό κόκκινο. Φορούσε άνετα, γερά τζιν και ζεστό πουλόβερ. Κρατούσε στα χέρια ένα μικρό κατσαβίδι και με ύφος γνήσιου μάστορα έβαζε στερέωμα σε ξύλινο δοκάρι. Έχτιζαν μία γέφυρα. Αυτή τη φορά όχι από χαρτόνι και νήματα στο πάτωμα του παλιού διαμερίσματος, αλλά μία αληθινή, γερή, ξύλινη γεφυρούλα πάνω από το διακοσμητικό ριάκι που διέσχιζε το οικόπεδο. «Μπαμπά, εδώ η γωνία δεν βγαίνει». Ο Ηλίας σούφρωσε τα φρύδια του, μελετώντας προσεκτικά τη συναρμογή δύο σανίδων. «Αν στερεώσουμε έτσι το στήριγμα, στο φορτίο θα έχουμε στρέβλωση. Πρέπει να το μετακινήσουμε 2 εκατοστά πιο αριστερά». Ο Δημήτρης άφησε το μετροτενία και κοίταξε τη δουλειά του γιού του. «Μα έχεις δίκιο, αρχιμηχανικέ». Ο Δημήτρης χαμογέλασε ζεστά, τρίβοντας το πηγούνι του. «Μάτι διαμάντι, μετακινούμε αριστερότερα. Δώσε μου εκείνο το σφυρί». Ο Ηλίας με προθυμία πέρασε τα εργαλεία. Τα δάχτυλά τους ακούμπησαν για μια στιγμή. Τα χέρια του αγοριού ήταν ζεστά, δυνατά. Ο Δημήτρης πήρε το σφυρί και έκανε μερικά σύντομα, σίγουρα χτυπήματα, ρυθμίζοντας τη σανίδα στο σωστό μέρος. Ο κρότος του ξύλου αντίχησε στο πευκόδασος. Δούλευαν συντονισμένα, καταλαβαίνοντας ο ένας τον άλλο με μισές λέξεις, σαν να έχτιζαν τέτοιες γέφυρες όλη τους τη ζωή. Η πόρτα του σπιτιού τρίχωσε απαλά. Ο Δημήτρης και ο Ηλίας γύρισαν ταυτόχρονα. Στη φαρδιά ξύλινη βεράντα βγήκε η Ελένα. Φορούσε όμορφο, μαλακό σπιτικό φόρεμα σε παστέλ ροδακινή χρώμα. Το φαρδί ράψιμο δεν έκρυβε, αλλά μόνο υπογράμμιζε την εμφανώς στρογγυλεμένη κοιλιά της. Ήταν στον 6ο μήνα εγκυμοσύνης. Το πρόσωπο της Ελένας έλαμπε με τόσο βαθιά απόλυτη ηρεμία που υπάρχει μόνο σε γυναίκες που βρήκαν το μοναδικό ασφαλές τους λιμάνι μετά από μακρά καταιγίδα. Οι σκούρες, τρομακτικές κοιλίδες κάτω από τα μάτια που για χρόνια ήταν οι σύντροφοί της στις νυχτερινές βάρδιες στο αρτοποιείο εξαφανίστηκαν χωρίς ίχνος. Τα μαλλιά δεν ήταν πια δεμένα σε σφιχτό αυστηρό κότσο. Έπεφταν με μαλακά κύματα στους ώμους. Η σκούρα ελιά αστεράκι στο δεξί ζυγωματικό δεν κρυβόταν πια στη σκιά της κούρασης, αλλά έβινε στο πρόσωπό της ιδιαίτερη απαλή γοητεία. Κρατούσε στα χέρια ένα μικρό καλάθι με φρεσκοψημένες πιτούλες. «Εργάτες, διάλειμμα», φώναξε. Η φωνή της ακούστηκε ελαφριά και καθαρή,
καλύπτοντας το θόρυβο του λιωμένου νερού. «Το φαγητό κρυώνει. 3 ώρες τώρα παλεύετε εκεί». «Ερχόμαστε, μαμά». Ο Ηλίας με προθυμία άφησε το κατσαβίδι. Σηκώθηκε όρθιος, σκούπισε τα γόνατά του και έτρεξε προς τη βεράντα, σκουπίζοντας καθοδόν τα χέρια του με χαρτοπετσέτα. Πήρε από το καλάθι μια ζεστή πιτούλα, φίλησε την Ελένα στο μάγουλο και εξαφανίστηκε μέσα στο σπίτι. Ο Δημήτρης δεν βιαζόταν. Άφησε το σφυρί στις φρεσκοπλανισμένες ανίδες, ισιώθηκε νιώθοντας ευχάριστη κούραση στους μύσκλους και περπάτησε αργά προς το σπίτι, χωρίς να ξεκολλά τα μάτια από τη γυναίκα του. Ανέβηκε τα ξύλινα σκαλιά. Η Ελένα του χαμογέλασε. Ο Δημήτρης δεν είπε τίποτα. Απλά πλησίασε κοντά, την πέρασε και την αγκάλιασε απαλά από πίσω. Τα μεγάλα δυνατά του χέρια ακουμπήσαν στην κοιλιά της, καλύπτοντάς την προσεκτικά με τις παλάμες του. Έσκυψε το πρόσωπό του στα ζεστά της μαλλιά, αναπνέοντας τη μυρωδιά του ψωμιού, της βανίλιας και του δέρματός της. Η Ελένα έγειρε το κεφάλι της στον ώμο του και κάλυψε τα χέρια του με τα δάχτυλά της. Στέκονταν στην λουσμένη από τον ήλιο βεράντα, ακούγοντας πώς μέσα στο σπίτι έκανε φασαρία ο γιος τους, πώς φυσούσε ο ανοιξιάτικος άνεμος στις κορυφές των ψηλών πεύκων. Ο Δημήτρης κοίταζε το σπίτι του, αναπνέοντας τον ζεστό ανοιξιάτικο αέρα και ήξερε σίγουρα. Οι κακές γλώσσες, η ξένη περηφάνεια και ο ανθρώπινος εγωισμός μπορούν να κλέψουν χρόνια. Μπορούν να αναγκάσουν την αγαπημένη γυναίκα να σκίσει τα χέρια της μέχρι αίματος στα ξένα πατώματα και να κλαίει τις νύχτες από απελπισία. Αλλά δεν μπορούν ποτέ να καταστρέψουν την αληθινή αγάπη, αν μία φορά έχει χτίσει γερή γέφυρα ανάμεσα σε 2 καρδιές. Καμία ίντριγκα δεν μπορεί να σβήσει την αλήθεια. Εκεί που τελείωσαν οι κακίες και οι προδοσίες, για αυτούς άρχισε η αληθινή φωτεινή ζωή. Ζωή στην οποία τώρα θα είναι πάντα άνοιξη. Αγαπητοί φίλοι, σας ευχαριστούμε που ακούσατε την ιστορία μέχρι το τέλος. Ελπίζουμε ότι η μοίρα του Δημήτρη και της Ελένας σας άγγιξε την καρδιά. Είναι πολύ σημαντικό για μας να μάθουμε ποια συναισθήματα και σκέψεις σας προκάλεσε αυτή η αφήγηση. Εσείς πώς θα είχατε αντιδράσει στη θέση του Δημήτρη? Θα μπορούσατε να συγχωρήσετε τον γέρο πατέρα για τα κλεμμένα 12 χρόνια ή κέρδισε τη μοναξιά του? Μοιραστείτε τη γνώμη σας στα σχόλια. Διαβάζουμε κάθε σχόλιο. Αφήστε like αν η ιστορία σας άγγιξε την ψυχή. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος να υποστηρίξετε το κανάλι μας και να βοηθήσετε αυτήν την ιστορία να φτάσει σε άλλους ακροατές. Για να μην χάνετε νέα συγκινητικά επεισόδια, μοιραστείτε το βίντεο με φίλους. Θα βρείτε ακόμα περισσότερες συναρπαστικές ιστορίες ζωής, οπωσδήποτε ακούστε. Σας ευχόμαστε κάθε καλό, υγεία και υπέροχη διάθεση. Βρέθηκε και βρέθηκε, μούγκρισε αυτή, νευρικά κουμπώνοντας το κόσμημα στον καρπό της. Μέτρησε την Ελένα με αλαζονικό βλέμμα. «Και εσύ θα μπορούσες να ζητήσεις συγγνώμη που τριγυρνάς εδώ, μας λερώνεις. Από σένα τόσα νεύρα. Φύγε από εδώ, το πάτωμα δεν έχει τελειώσει ακόμα». Κούνησε το χέρι της, διώχνοντας την Ελένα σαν ενοχλητικό έντομο και γύρισε στο τραπέζι της. Αλλά η Ελένα δεν έφυγε. Η πλάτη της παρέμεινε όρθια σαν τεντωμένη χορδή. Αργά, χωρίς να κοιτά γύρω, πλησίασε το τραπέζι του DJ. Ο νεαρός τον κοίταξε με φόβο και αυτόματα του έδωσε το μικρόφωνο όταν εκείνη άνοιξε αθόρυβα την παλάμη της. Ο Δημήτρης την κοίταζε χωρίς να αποσπαστεί. Τα χείλη του είχαν στεγνώσει. Ήθελε να της φωνάξει, αλλά η φωνή αρνιόταν να υπακούσει. Έβλεπε πως τρέμουν τα δάχτυλά της, που σφιχτά κρατούσαν το μαύρο πλαστικό μικρόφωνο. Η Ελένα κοίταξε με ήρεμο ανοιχτό βλέμμα την αίθουσα. Κοίταζε κατευθείαν στα πρόσωπα των ανθρώπων που 25 χρόνια πριν ήταν οι συμμαθητές της. Μοιράζονταν μαζί της τα σχολικά γεύματα και της αντέγραφαν τα τεστ. Πριν από 25 χρόνια, άρχισε. Η φωνή της ήταν ήσυχη, σχεδόν χωρίς τόνο, αλλά τόσο καθαρή που κάθε λέξη έφτανε μέχρι την πιο μακρινή γωνία της αίθουσας. Σε αυτήν εδώ ακριβώς την πόλη τελειώσαμε σχολείο. Πολλά ονειρευτήκαμε. Και εγώ ονειρευόμουν. Σταμάτησε. Έκανε μία μικρή παύση σαν να μαζεύει δύναμη. Δεν πρόκειται να σας κουράσω με λεπτομέρειες. Θα σας πω μόνο αυτό που έχει σημασία. Πριν από 12 χρόνια, ο άντρας που αγαπούσα έφυγε για την Αθήνα να χτίσει κάτι.
Και εγώ τον περίμενα. Τον περίμενα μέχρι την ημέρα που μου είπαν ότι με ξέχασε. Ότι βρήκε άλλη. Ότι δεν υπάρχω πια για εκείνον. Μια καρφίτσα να έπεφτε θα ακουγόταν στην αίθουσα. Πίστεψα το ψέμα και άρχισα να ζω με αυτό το ψέμα. Δούλευα νύχτες σε αρτοποιείο για να ταΐσω το γιο μου. Έτριβα πατώματα ξένα για να πληρώσω τη θεραπεία του. Ο γιος μου, ένα παιδί που δεν γνώρισε ποτέ τον πατέρα του, γιατί κάποιοι αποφάσισαν ότι έτσι ήταν καλύτερα για όλους. Η φωνή της τεντώθηκε ελάχιστα, αλλά δεν έσπασε. Εκείνος ο άντρας είναι εδώ απόψε. Τον βλέπω. Και θέλω να ξέρει, όχι από μίσος, όχι για να τον πληγώσω, αλλά γιατί η αλήθεια αξίζει να υποθεί δυνατά. Ο γιος σου υπάρχει. Λέγεται Ηλίας και είναι ο πιο έξυπνος, ο πιο γενναίος άνθρωπος που έχω γνωρίσει ποτέ. Αφήκε το μικρόφωνο στο τραπέζι του DJ, χωρίς θέατρο, χωρίς δάκρυα. Πήρε τον κουβά και τη σφουγγαρίστρα της και κατευθύνθηκε προς την έξοδο. Ο Δημήτρης δεν ήξερε πότε σηκώθηκε από την καρέκλα. Δεν ήξερε πώς διέσχισε την αίθουσα. Αντιλήφθηκε μόνο ότι τα πόδια του τον έφεραν στην έξοδο και ότι το χέρι του άγγιξε τον ώμο της ακριβώς τη στιγμή που εκείνη έφτασε στην πόρτα. Λένα. Μία μόνο λέξη, αλλά ήταν φορτωμένη με 12 χρόνια σιωπής. Εκείνη σταμάτησε. Δεν γύρισε αμέσως. Έμεινε ακίνητη για 1, 2, 3 αναπνοές. Μετά, αργά, έστρεψε το κεφάλι. Ο Δημήτρης την κοιτούσε και για πρώτη φορά σε 4 χρόνια η παγωμένη ερημιά που απλωνόταν μέσα του άρχισε να ξεπαγώνει. «Ήθελα να έρθω», είπε αυτός. Η φωνή του ήταν βραχνή. «Δεν μπόρεσα να σε βρω». «Δεν με ψάχνεις αρκετά», ψιθύρισε εκείνη και στα μάτια της άναψε κάτι. Όχι θυμός, αλλά ακατάλητη θλίψη. «Τώρα θα ψάξω», είπε ο Δημήτρης. «Αν μου δώσεις την ευκαιρία». Έξω από το εστιατόριο, η Θεσσαλονίκη έλαμπε κάτω από το νοεμβριάτικο χιόνι. Ψυχάλιζε ελαφρά. Τα φώτα των δρόμων αντανακλούσαν στα υγρά πεζοδρόμια, σχηματίζοντας χρυσές λωρίδες που χάνονταν στο σκοτάδι. Αυτή τη νύχτα δεν υπόθηκαν πολλά. Δεν υπήρχε χρόνος για εξηγήσεις. Δεν υπήρχε χώρος για ψέματα. Στάθηκαν μπροστά στο εστιατόριο. Αυτός στο κοστούμι των 1.000 ευρώ και εκείνη με τον φθαρμένο μπλε μανδύα εργασίας. Και ανταλλάξανε αριθμούς τηλεφώνου, σαν να ήταν 2 ξένοι που μόλις γνωρίστηκαν. Μόνο που δεν ήταν ξένοι. Και το ήξεραν και οι 2. Τις επόμενες 3 μέρες ο Δημήτρης δεν γύρισε στην Αθήνα. Έμεινε στη Θεσσαλονίκη. Επισκέφτηκε τη γειτονιά όπου μεγάλωσε η Ελένα, μια παλιά πολυκατοικία με σκουριασμένα κάγκελα και ρογμές στο σοβά. Πέρασε ώρες στο δρόμο απ' έξω, μη τολμώντας να πατήσει το κουδούνι. Μέχρι που τον πάτησε. Εκείνη άνοιξε την πόρτα. Πίσω της στεκόταν ένα αγόρι γύρω στα 10 χρόνια. Ψηλό, λεπτό, με τεράστια σκούρα μάτια που κοίταζαν τον Δημήτρη με ήρεμη, σχεδόν ανόρθωτη περιέργεια. Ο Δημήτρης ένιωσε κάτι να τσακίζει μέσα στο στήθος του. Το παιδί έμοιαζε στον εαυτό του στα 12. Ίδια γραμμή σαγωνιού, ίδια τάση να συνοφριώνει τα φρύδια όταν σκεφτόταν κάτι σοβαρό. Μόνο τα μάτια ήταν της μητέρας του, βαθιά και ήρεμα. «Εσύ είσαι», είπε το παιδί, όχι ερωτηματικά, αλλά διαπιστωτικά. Σαν να ήδη το ήξερε και απλώς το επιβεβαίωνε. «Εγώ είμαι», είπε ο Δημήτρης. Ο Ηλίας γέρνε ελαφρά το κεφάλι. Σκέφτηκε. Μετά, χωρίς ιδιαίτερο ενθουσιασμό, αλλά και χωρίς εχθρότητα, πήγε ένα βήμα πίσω και άνοιξε την πόρτα πλατύτερα. «Έχουμε τσάι», είπε. «Μπες». Τις πρώτες εβδομάδες ήταν δύσκολα. Δεν μπορεί να ήταν αλλιώς. 12 χρόνια απουσίας δεν σβήνονται με ένα βράδυ συνομιλίας στο σαλόνι. Η Ελένα ήταν προσεκτική, κρατούσε αποστάσεις, επέτρεπε, αλλά δεν παραδεινόταν. Ο Ηλίας παρατηρούσε τα πάντα με εκείνο το σοβαρό βλέμμα που έκανε τον Δημήτρη να νιώθει ότι τον εξετάζει. Μια φορά, τη δεύτερη Κυριακή, ο Ηλίας του έδειξε ένα σχέδιο που είχε κάνει. Γέφυρα. Σχεδιασμένη με μολύβι, με ακρίβεια που δεν τέριαζε στα χρόνια του, με αρρύθμιση στα στηρίγματα, με σχόλια στα πλαϊνά για τον τύπο του ξύλου. «Την έφτιαξα μόνος μου»,
είπε ο Ηλίας σχεδόν χωρίς καύχηση. Από χαρτόνι. Αλλά αν ήταν πραγματική, θα άντεχε βάρος. Υπολόγισα. Ο Δημήτρης κράτησε το σχέδιο στα χέρια του για πολλή ώρα. Κάτι ανέβηκε στο λαιμό του που δυσκολεύτηκε να καταπιεί. «Κάποτε θα χτίσουμε μία αληθινή», είπε. Ο Ηλίας τον κοίταξε με αδιόρατο χαμόγελο. «Εντάξει», είπε. Και αυτό το «εντάξει» περιείχε περισσότερα από 1000 λέξεις. Η αλήθεια για τα 12 χρόνια βγήκε στο φως σιγά σιγά, κομμάτι-κομμάτι. Ήταν ο Γιώργος που ανακάλυψε πρώτος ένα νήμα, τυχαία, σε μια παλιά συνομιλία με κάποιον κοινό γνωστό. Μία αναφορά σε γράμμα που δεν έφτασε ποτέ. Μία φράση για κάποιον πατέρα που τα έφτιαξε μεταξύ των δύο. Και τότε ο Δημήτρης κάθισε και σκάλισε το παρελθόν με τη μεθοδικότητα που σκάλιζε τους ισολογισμούς της εταιρείας του. Ο Βίκτορας Πανταζής, 72 ετών, συνταξιούχος γιατρός, πατέρας της Ελένας. Ήταν εκείνος που είχε στείλει στον Δημήτρη, τότε 12 χρόνια πριν, στις μέρες που ο Δημήτρης κοίταται σε κόμμα μετά το ατύχημα, ένα γράμμα. Γράμμα που δεν υπέγραψε ο ίδιος. Γράμμα που έβηνα να το διαβάσεις ως γράμμα της Ελένας. Γράμμα που έλεγε ότι τελείωσαν, ότι βρήκε άλλον, ότι ζητά να μην την αναζητήσει πλέον. Και στην Ελένα είπε κάτι αντίστοιχο, ότι ο Δημήτρης, μόλις συμήλθε, ζήτησε να μην τον ενοχλεί κανείς από το χωριό, ότι χτίζει ζωή αλλού, ότι τέτοιες σχέσεις δεν έχουν μέλλον για έναν άντρα που ανεβαίνει. 2 ψέματα. 2 ζωές σπασμένες στα 2. Και ανάμεσά τους ένας άντρας που πίστεψε ότι ήξερε τι ήταν καλύτερο για την κόρη του. Ο Δημήτρης δεν πήγε να δει τον Βίκτορα Πανταζή αμέσως. Του χρειάστηκαν εβδομάδες για να επιλέξει τι θα κάνει με αυτή τη γνώση, να την αγνοήσει ή να την αντιμετωπίσει. Επέλεξε να πει στην Ελένα πρώτα. Της τηλεφώνησε μια βραδιά, αργά, όταν ο Ηλίας κοιμόταν ήδη. Της είπε τα πάντα, αργά, ψύχραιμα, χωρίς δράμα. Στο τηλέφωνο δεν ακούστηκε τίποτα για πολλά δευτερόλεπτα. Μετά η Ελένα είπε μόνο «Το ήξερα». Δεν το ήξερα, αλλά το ένιωθα. Κάπου βαθιά, πάντα κάτι δεν μου πήγαινε καλά στην εξήγηση που μου έδωσε. «Τι θες να κάνουμε?» ρώτησε ο Δημήτρης. Μεγάλη παύση. «Τίποτα», είπε η Ελένα τελικά. «Δεν θέλω να κάνω τίποτα με εκείνον. Θέλω να ξεχάσω. Θέλω να κοιτάξω μπροστά. Ο Ηλίας χρειάζεται κάποιον να κοιτά μαζί του μπροστά, όχι πίσω». Ο Δημήτρης σώπασε. Ένιωσε κάτι να βαραίνει και να ελαφρώνει ταυτόχρονα. «Εντάξει», είπε. «Τότε κοιτάμε μπροστά». Ο Βίκτορας Πανταζής έμαθε για τα πάντα από ένα γράμμα. Όχι γράμμα του Δημήτρη, γράμμα της Ελένας, της κόρης του. 2 σελίδες γραμμένες με ήρεμο, σταθερό χέρι, χωρίς κατάρες, χωρίς ουρλιαχτά. Απλά τα γεγονότα, σειρά-σειρά και στο τέλος μία μόνο πρόταση. «Δεν σε μισώ, αλλά δεν μπορώ να σε έχω στη ζωή μου». Ο Βίκτορας Πανταζής διάβασε το γράμμα στο σαλόνι του μεγάλου διαμερίσματός του. Μόνος. Πάντα μόνος. Η γυναίκα του είχε φύγει χρόνια πριν, οι σχέσεις με τις κόρες του είχαν εδώ και καιρό μετατραπεί σε τυπικές επισκέψεις τα Χριστούγεννα και το Πάσχα. Σήκωσε το τηλέφωνο. Κάλεσε τον αριθμό της Ελένας. Η σύνδεση δεν έγινε ποτέ. Κάλεσε την άλλη κόρη, την Ανδριάνα. «Ανδριάνα, κάλεσε ασθενοφόρο». Ο γέρος προσπάθησε να ακουστεί απαιτητικός, αλλά έβγαινε μόνο μια άθλια φωνή. «Εξαιτίας της περηφανιάς σου, ο Ηλίας παραλίγο να πεθάνει στη Μεθά», συνέχισε η Ανδριάνα, αγνοώντας τα βογγητά του. «Με ανάγκασες να αρνηθώ βοήθεια στην ίδια μου την αδερφή, γιατί σε φοβόμουν μέχρι σπασμούς. Αλλά δεν σε φοβάμαι πια. Δεν έχω πια πατέρα. Μη με ξαναπάρεις τηλέφωνο». Σύντομες, γρήγορες ειρήνες τον χτύπησαν στα τύμπανα. Ο Βίκτορας άφησε το τηλέφωνο να πέσει. Η συσκευή έπεσε στο χαλί, χτυπώντας βαθιά στο παρκέ. Ακούμπησε το κεφάλι του στην πλάτη της πολυθρόνας. Στο τεράστιο διαμέρισμα ακουγόταν μόνο το τικ-τακ του μεγάλου ρολογιού στον τοίχο. Ο χρόνος περνούσε, αλλά γι' αυτόν είχε σταματήσει. Η εξώπορτα που δεν είχε κλείσει τελείως τρίχωσε ελαφρά. Από το κενό κοίταξε η Μαρία Βασίλη, γειτόνισσα από τον όροφο, μια γκρινιάρα ηλικιωμένη γυναίκα που όλη της τη ζωή δεν τον συμπαθούσε για την αλαζονία του. Κρατούσε στο χέρι της μια ξένη απόδειξη,
«Κύριε Πανταζή, η πόρτα σας είναι ανοιχτή», άρχισε διασχίζοντας το κατόφλι. Η συνταξιούχος πέρασε στο διάδρομο και έριξε μια ματιά στο σαλόνι. Βλέποντας τον μαζεμένο στην πολυθρόνα, χλωμό σαν κοιμωλία Βίκτορα με ανοιχτό παλτό, σταμάτησε. Η γυναίκα κατάλαβε τα πάντα αμέσως, και από την αφύσικη στάση του και από το χαλαρό αριστερό χέρι. Η Μαρία Βασίλη δεν έτρεξε προς αυτόν. Η γειτόνισσα άφησε αργά την απόδειξη στο κομοδίνο της εισόδου, σταύρωσε τα χέρια στο στήθος και τον κοίταξε με μακρύ, βαρύ βλέμμα. Σε αυτό το βλέμμα δεν υπήρχε ούτε σταγόνα συμπόνιας. Σε αυτό διαβαζόταν εκείνη ακριβώς η αλήθεια που ο γέρος αρνιόταν να δεχτεί όλη του τη ζωή. «Τι κάνατε, κύριε Πανταζή», είπε χαμηλόφωνα, αλλά οι λέξεις της ακούγονταν ανελαίητα. «Περάσατε τη ζωή, κάνατε παιδιά, χτίσατε μεγάλη καριέρα, διοικήσατε όλους και στο τέλος, για να σας φέρει ένα ποτήρι νερό, φωνάζετε μία ξένη γριά». Δεν τον τελείωσε με ούτε μία λέξη παραπάνω. Η γυναίκα γύρισε, βγήκε από το διαμέρισμα και μόνο στο δικό της διάδρομο σήκωσε το ακουστικό του σπιτικού τηλεφώνου για να καλέσει το ασθενοφόρο. Ο Βίκτορας Πανταζής έμεινε μόνος. Έκλεισε τα μάτια. Στα ξερά ρητιδιασμένα μάγουλά του κύλησαν δάκρυα. Δεν έβγαζε κανέναν ήχο. Δεν ήταν κλάμα από σωματικό πόνο, αλλά πικρά, άθλια δάκρυα ενός ανθρώπου που στο τέλος της ζωής συνειδητοποίησε την απόλυτη καταστροφική ασημαντότητά του. Πέρασε ακριβώς ένας χρόνος. Ο Απρίλιος ήρθε νωρίς στην Αθήνα, φέρνοντας μαζί γενναιόδορη, πραγματικά ανοιξιάτικη ζεστασιά. Το μεγάλο προαστιακό σπίτι του Δημήτρη, που βρισκόταν σε ήσυχο οικισμό ανάμεσα σε ψηλά πεύκα, έλουζε ο ήλιος. Από τις στέγες έσταζε δυνατά το λιωμένο νερό. Στον αέρα υπήρχε πυκνή, γλυκιά μυρωδιά ζεστής ρητίνης, υγρής γης και φρέσκιας ψησίματος που ερχόταν από το ανοιχτό παράθυρο της κουζίνας. Στην πίσω αυλή βρισκόταν δουλειά. Ο Δημήτρης, με ελαφρύ πουλόβερ με μανίκια σηκωμένα στους αγκώνες, μετρούσε με μετροτεμία χοντρή, πεύκινη σανίδα. Δίπλα του, στα γόνατα, ακριβώς το ξερό περσινό γρασίδι, έκανε μαστόρεμα ο Ηλίας. Το αγόρι είχε αλλάξει μέχρι αγνώριστου. Από το χλωμό διάφανο παιδί με το θαρμένο μπουφάν δεν έμενε ίχνος. Είχε τεντωθεί αισθητά, οι ώμοι του είχαν ανοίξει. Στα μάγουλά του έπαιζε ένα υγιές, ζωντανό κόκκινο. Φορούσε άνετα, γερά τζιν και ζεστό πουλόβερ. Κρατούσε στα χέρια ένα μικρό κατσαβίδι και με ύφος γνήσιου μάστορα έβαζε στερέωμα σε ξύλινο δοκάρι. Έχτιζαν μια γέφυρα. Αυτή τη φορά όχι από χαρτόνι και νήματα στο πάτωμα του παλιού διαμερίσματος, αλλά μια αληθινή γερή ξύλινη γεφυρούλα πάνω από το διακοσμητικό ριάκι που διέσχιζε το οικόπεδο. «Μπαμπά, εδώ η γωνία δεν βγαίνει». Ο Ηλίας σούφρωσε τα φρύδια του, μελετώντας προσεκτικά τη συναρμογή δύο σανίδων. «Αν στερεώσουμε έτσι το στήριγμα, στο φορτίο θα έχουμε στρέβλωση. Πρέπει να το μετακινήσουμε 2 εκατοστά πιο αριστερά». Ο Δημήτρης άφησε το μετροτεμία και κοίταξε τη δουλειά του γιού του. «Μα έχεις δίκιο, αρχιμηχανικέ». Ο Δημήτρης χαμογέλασε ζεστά, τρίβοντας το πηγούνι του. «Μάτι διαμάντι. Μετακινούμε αριστερότερα. Δώσε μου εκείνο το σφυρί». Ο Ηλίας με προθυμία πέρασε τα εργαλεία. Τα δάχτυλά τους ακούμπησαν για μια στιγμή. Τα χέρια του αγοριού ήταν ζεστά, δυνατά. Ο Δημήτρης πήρε το σφυρί και έκανε μερικά σύντομα, σίγουρα χτυπήματα, ρυθμίζοντας τη σανίδα στο σωστό μέρος. Ο κρότος του ξύλου αντίχησε στο πευκόδασος. Δούλευαν συντονισμένα, καταλαβαίνοντας ο ένας τον άλλο με μισές λέξεις, σαν να έχτιζαν τέτοιες γέφυρες όλη τους τη ζωή. Η πόρτα του σπιτιού τρίχωσε απαλά. Ο Δημήτρης και ο Ηλίας γύρισαν ταυτόχρονα. Στη φαρδιά ξύλινη βεράντα βγήκε η Ελένα. Φορούσε όμορφο μαλακό σπιτικό φόρεμα σε παστέλ ροδακινή χρώμα. Το φαρδί ράψιμο δεν έκρυβε, αλλά μόνο υπογράμμιζε την εμφανώς στρογγυλεμένη κοιλιά της. Ήταν στον 6ο μήνα εγκυμοσύνης. Το πρόσωπο της Ελένας έλαμπε με τόσο βαθιά, απόλυτη ηρεμία που υπάρχει μόνο σε γυναίκες που βρήκαν το μοναδικό ασφαλές τους λιμάνι μετά από μακρά καταιγίδα. Οι σκούρες, τρομακτικές κοιλίδες κάτω από τα μάτια, που για χρόνια ήταν η σύντροφή της στις νυχτερινές βάρδιες στο αρτοποιείο, εξαφανίστηκαν χωρίς ίχνος.
Τα μαλλιά δεν ήταν πια δεμένα σε σφιχτό, αυστηρό κότσο. Έπεφταν με μαλακά κύματα στους ώμους. Η σκούρα, ελιά αστεράκι στο δεξί ζυγωματικό, δεν κρυβόταν πια στη σκιά της κούρασης, αλλά έδινε στο πρόσωπό της ιδιαίτερη απαλή γοητεία. Κρατούσε στα χέρια ένα μικρό καλάθι με φρεσκοψημένες πιτούλες. «Εργάτες, διάλειμμα», φώναξε. Η φωνή της ακούστηκε ελαφριά και καθαρή, καλύπτοντας το θόρυβο του λιωμένου νερού. «Το φαγητό κρυώνει. 3 ώρες τώρα παλεύετε εκεί». «Ερχόμαστε, μαμά». Ο Ηλίας με προθυμία άφησε το κατσαβίδι, σηκώθηκε όρθιος, σκούπισε τα γόνατά του και έτρεξε προς τη βεράντα, σκουπίζοντας καθοδόν τα χέρια του με χαρτοπετσέτα. Πήρε από το καλάθι μια ζεστή πιτούλα, φίλησε την Ελένα στο μάγουλο και εξαφανίστηκε μέσα στο σπίτι. Ο Δημήτρης δεν βιαζόταν. Άφησε το σφυρί στις φρεσκοπλανισμένες ανίδες, ισιώθηκε, νιώθοντας ευχάριστη κούραση στους μύες, και περπάτησε αργά προς το σπίτι, χωρίς να ξεκολλά τα μάτια από τη γυναίκα του. Ανέβηκε τα ξύλινα σκαλιά. Η Ελένα του χαμογέλασε. Ο Δημήτρης δεν είπε τίποτα, απλά πλησίασε κοντά, την πέρασε και την αγκάλιασε απαλά από πίσω. Τα μεγάλα δυνατά του χέρια ακουμπήσαν στην κοιλιά της, καλύπτοντάς την προσεκτικά με τις παλάμες του. Έσκυψε το πρόσωπό του στα ζεστά της μαλλιά, αναπνέοντας τη μυρωδιά του ψωμιού, της βανίλιας και του δέρματός της. Η Ελένα έγειρε το κεφάλι της στον ώμο του και κάλυψε τα χέρια του με τα βάχτυλά της. Στέκονταν στυλουσμένοι από τον ήλιο βεράντα, ακούγοντας πως μέσα στο σπίτι έκανε φασαρία ο γιος τους, πως φυσούσε ο ανοιξιάτικος άνεμος στις κορυφές των ψηλών πεύκων. Ο Δημήτρης κοίταζε το σπίτι του, αναπνέοντας τον ζεστό ανοιξιάτικο αέρα και ήξερε σίγουρα. Οι κακές γλώσσες, η ξένη περηφάνεια και ο ανθρώπινος εγωισμός μπορούν να κλέψουν χρόνια. Μπορούν να αναγκάσουν την αγαπημένη γυναίκα να σκίσει τα χέρια της μέχρι αίματο στα ξένα πατώματα και να κλαίει τις νύχτες από απελπισία. Αλλά δεν μπορούν ποτέ να καταστρέψουν την αληθινή αγάπη αν μία φορά έχει χτίσει γερή γέφυρα ανάμεσα σε 2 καρδιές. Καμία ίντριγκα δεν μπορεί να σβήσει την αλήθεια. Εκεί που τελείωσαν οι κακίες και οι προδοσίες, για αυτούς άρχισε η αληθινή φωτεινή ζωή. Ζωή στην οποία τώρα θα είναι πάντα άνοιξη. Αγαπητοί φίλοι, σας ευχαριστούμε που ακούσατε την ιστορία μέχρι το τέλος. Ελπίζουμε ότι η μοίρα του Δημήτρη και της Ελένας σας άγγιξε την καρδιά. Είναι πολύ σημαντικό για μας να μάθουμε ποια συναισθήματα και σκέψεις σας προκάλεσε αυτή η αφήγηση. Εσείς πώς θα είχατε αντιδράσει στη θέση του Δημήτρη? Θα μπορούσατε να συγχωρήσετε τον γέρο πατέρα για τα κλεμμένα 12 χρόνια ή κέρδισε τη μοναξιά του? Μοιραστείτε τη γνώμη σας στα σχόλια. Διαβάζουμε κάθε σχόλιο. Αφήστε like αν η ιστορία σας άγγιξε την ψυχή. Μοιραστείτε το βίντεο με φίλους για να βρει τον δρόμο του σε άλλους ακροατές. Σας ευχόμαστε κάθε καλό, υγεία και υπέροχη διάθεση.